Σύμφωνα με την ανακοίνωση της ΕΛΜΕ, σήμερα οι προσεπιμόρφωσοι διευθυντές των σχολείων δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης με την αποχή τους πρακτικά ακύρωσαν το προγραμματισμένο σεμινάριο για την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών. Σήμερα η ακύρωση των σεμιναρίων αυτών αποτελεί ένα πρώτο θετικό βήμα στον αγώνα που έχουμε μπροστά μας και θέλουμε να αποτελέσει δέσμευση και για το δεύτερο τμήμα των συναδέλφων διευθυντών που θα κληθούν να επιμορφωθούν τη Δευτέρα. Έχει σημασία να επισημάνουμε πως ακόμα κι αν αποσταλεί ηλεκτρονικά το επιμορφωτικό υλικό και ακόμα κι αν η επιμόρφωση, όπως λέγεται, εντός εισαγωγικών βάζουμε τη λέξη, γίνει εξ αποστάσεως, αυτό δείχνει και την αδυναμία της διοίκησης και του Υπουργείου να βρει ακόμα και μεταξύ των στελεχών εκείνο το δυναμικό που θα υλοποιήσει αυτό το νόμο απέναντι στον οποίο έχει ταχθεί η Ομοσπονδία μας και τα σωματεία μας. Πάντως οι εκπρόσωποι της ΕΛΜΕ απαντούν και στην κατηγορία ότι αντιδρούν γιατί δεν επιθυμούν την αξιολόγηση. Το γεγονός ότι αυτό βαφτίζεται αξιολόγηση δεν την κάνει και αξιολόγηση. Δηλαδή αυτό που αυτοί λένε αξιολόγηση δεν έχει καμία σχέση με αυτό που φαντάζεται ο εκπαιδευτικός, ο γονιός, ο μαθητής και η κοινωνία για ένα καλύτερο σχολείο, για ένα καλύτερο δημόσιο σχολείο, για ένα καλύτερο δάσκαλο, για ένα καλύτερο μαθητή. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Έχει να κάνει κυρίως με κατηγοριοποίηση σχολείων, με ουσιαστικά νομιμοποίηση της μισθολογικής και βαθμολογικής μας καθήλωσης και με απολύσεις. Διότι υπάρχουν και ποσοστώσεις και αυτό είναι εκτροματικό.